Θα μπορούσε να ήταν και πιο πλούσια και ξέρω όλοι έχετε γνώμη και άποψη πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Παρά όλοι δεν μιλήσατε. Το μεγάλο ζήτημα είναι το πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε. Είναι πώς τα σωματεία μας θα γίνουν μαζικά, αγωνιστικά, με βάση τα αιτήματα της τάξης μας. Αυτό που είπε ο Παναγιώτης ο Βιμπύρης. Πώς θα οργανωθούμε καλύτερα. Μπορεί τώρα να βρίσκουμε δυσκολίες στην οργάνωση ή μπορεί ορισμένοι να έρχονταν στην οργάνωση γιατί πίστευαν ότι κάποιο, ξέρεις, μικρό όφελος, είχαμε τα δελτία κοινωνικού τουρισμού ας πούμε, παρά ότι τα δικαιούτουσαν κτλ. Ορισμένοι έρχονταν μόνο γι' αυτό. Η οργάνωση πρέπει να στηρίζεται στη λογική. Ενωμένη η εργατική τάξη να δώσει την απάντηση απέναντι στις εργατικές αντιλαϊκές πολιτικές. Αυτό πρέπει να είναι. Αυτό πρέπει να είναι. Και ο καθένας να κρίνεται με αυτό το κριτήριο. Το δεύτερο ζήτημα που θέλω να πω είναι πώς, αγαπητοί συνάδελφοι, τώρα θα οργανώσουμε αυτή τη μεγάλη κινητοποίηση. Θα μετρήσει η κινητοποίηση στην Αθήνα. Πρέπει το κάθε σωματείο που θα φύγει από εδώ να βάλει κάτω τον κατάλογο. Το τηλέφωνο, όνομα το όνομα, πρέπει να ανακοινώσει τα μέλη του πότε θα φύγουν λεωφορεία, πούλμαν κτλ. Τα πούλμαν θα έρθουν, εγώ την Παρασκευή θα φτάσω μέχρι την Κομοτηνή, οι άλλοι συνάδελφοι θα φτάσουν μέχρι την Κρήτη. Σας λέω δηλαδή από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη και από παντού θα έχουμε κινητοποίηση για να έρθει κόσμος. Πρέπει με το τηλέφωνο, με χαρτί, με μολύβι, με ειδοποίηση κτλ. Να εξασφαλίσουμε τα ονόματα που θα γεμίσουν τα πούλμαν. Και το τρίτο ζήτημα που ήθελα να πω, και δεν έχω να πω περισσότερα, είναι το πλαίσιο των αιτημάτων. Αυτό που ορισμένοι συνάδελφοι βάζουν με τι αιτήματα. Κοιτάξτε, το πλαίσιο των αιτημάτων το έχουμε στείλει και με εγκύκλιο σε όλα τα σωματεία. Όχι μόνο του ΙΚΑ τα σωματεία, όταν λέω σε όλα τα σωματεία, εννοούμε σε όλα τα σωματεία των συνταξιωτικών οργανώσεων, τη ΣΕΑ δηλαδή. Γιατί η ΣΕΑ είναι το ΑΕ, είναι το δημόσιο, είμαστε εμείς του ΙΚΑ, είναι τα ΕΛΤΑ, είναι το ΝΑΤ, είναι... Ναι, μέσα είναι στο ΙΚΑ και οι ΔΕΗ, έχουν ξεχωριστό σωματείο, ΟΣΕ και τα λοιπά. Είναι όλα. Είμαστε περίπου 250 σωματεία σε όλη την Ελλάδα. Είμαστε μια μεγάλη δύναμη συνταξιούχη που πρέπει να την αξιοποιήσουμε. Τα αιτήματά μας είναι να αποκατασταθούν όλες οι συντάξεις και τα δικαιώματα και να καταργηθεί όλο το αντεργατικό αντιλαϊκό πλαίσιο που ψηφίστηκε, κατάργηση όλων των μνημονίων και των εφαρμοστικών νόμων. Μιλάμε για επαναφορά όλων των κοινωνικών κατακτήσεων, δεν σας λέω τώρα αναλυτικά, των συντάξεων, συντάξιμων αποδοχών, στις κύριες επικουρικές συντάξεις, να πληρώσει το κράτος και οι εργοδότες τα ελλείμματα, τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης να μην αλλάξουν, να μειωθούν, να μην χωρίζονται οι συνταξιούχοι σε νέους και παλιούς. Γιατί ξέρετε τώρα το πάμε νέους και παλιούς και σε λίγο όλοι νέοι θα είναι, γιατί οι παλιοί θα φύγουν κάποια στιγμή και οι νέοι, ναι, να γίνεται σφράγισμα βιβλιαρίων σε όλους. Έχουμε προβλήματα, αγαπητοί συνάδελφοι, δεν μπορούν να πάρουν, προσέξτε, σύνταξη άνθρωποι που είχαν μαγαζιά, είχαν και εργαζόμενοι, δεν βρίσκουν δουλειά. Και αυτοί τώρα είναι στον δρόμο, δεν έχουν ούτε ασφάλιση ούτε τίποτα. Και λέμε να σφραγίζονται τα βιβλιάρια τους κανονικά και πολλά άλλα ζητήματα, να αποσυρθούν τα χρήματα όσα υπάρχουν των ασφαλιστικών ταμείων από το χρηματιστηριακό τζόγο που γίνεται και σήμερα χρηματιστηριακός τζόγος, να δοθούν τα χρήματα από το κράτος, 14 δισεκατομμύρια που λαιλατήθηκαν από τα κουρέματα που έγιναν το τελευταίο διάστημα. Έχουμε βεβαίως και μια σειρά ακόμα ζητήματα που θα μπουν στο πλαίσιο αυτό του υπομνήματος για να δοθούν και στον Πρωθυπουργό, δηλαδή επί της ουσίας έχουμε σχεδόν όλο το εύρος των αιτημάτων των συνταξιωτικών οργανώσεων, το οποίο θα συμπεριληφθεί στο υπόμνημά μας. Νομίζω, αγαπητοί συνάδελφοι, μετά τη συζήτηση που κάναμε εδώ, πρέπει να φύγουμε με την υπόσχεση ότι θα δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να πετύχει αυτή η συγκέντρωση. Αυτή η συγκέντρωση μπορεί να μην φέρεται πάνω κάτω. Μπορεί να αφυπνίσει κόσμο. Μπορεί να τους εμποδίσουμε, προσέξτε. Και μπορεί να αφυπνίσει και ο κόσμο παραπέρα για καλύτερη και μεγαλύτερη οργάνωση. Σας λέω το τελευταίο, ότι δεν θα είμαστε μόνο εμείς συνταξιούχοι. Ήδη και το εργατικό κίνημα καλεί σωματεία το απόγευμα
που οι εργαζόμενοι, ξέρετε, από τη δουλειά τους, και αυτό το βάλαμε και απόγευμα, γιατί δεν είναι ζήτημα η κοινωνική ασφάλιση μόνο των συνταξιούχων, είναι ζήτημα όλης της εργατικής τάξης. Καλούνται λοιπόν σωματεία να πάρουν μέρος εργαζόμενοι, το απόγευμα θα έχουμε πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Επομένως, και εσείς εδώ νομίζω ότι πρέπει να δώσετε το καλύτερο εαυτό σας για την επιτυχία αυτής της συγκέντρωσης. Σας ευχαριστώ εκ μέρους της Συντονιστικής Επιτροπής που παρεμβαίνετε. Συνάδελφοι, ραντεβού στην Αθήνα.